Καλημέρα. Πολύ χρήσιμο το θέμα για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα για όλους μας. Το τονίζω αυτό. Είναι το τιμήμας.gr, ένα online εργαλείο σύγκρισης τιμών των σούπερ μάρκετ και των προσφορών των προϊόντων. Λειτουργεί πολύ απλά. Με 3 βήματα συγκρίνεις τις τιμές στις 5 μεγαλύτερες αλυσίδες σούπερ μάρκετ και αν θες προχωράς και σε αγορές για συγκεκριμένες κατηγορίες προϊόντων. Από τον Ιούνιο του 2013 που είναι ενεργό, μετρά 1.000 χρήστες που το επισκέπτονται σε καθημερινή βάση. Στόχος της ομάδας που βρίσκεται πίσω από το site, από το τιμήμας.gr, είναι να εισχωρήσουν και στο χώρο του mobile, αναπτύσσοντας την αντίστοιχη εφαρμογή, ώστε οι χρήστες να μπορούν να το συμβουλεύονται ακόμα και εντός των καταστημάτων κατά την ώρα των αγορών τους. Για το εγχείρημα αυτό να πούμε ότι η ομάδα βραβεύτηκε στον διαγωνισμό ηλεκτρονικού επιχειρήν Evolution Awards 2015 ως μια καινοτόμα ιστοσελίδα που βοηθάει τους καταναλωτές να εξοικονομούν χρήματα στις καθημερινές τους αγορές, ενώ αποτελεί και μέλος του Orange Grove, να πούμε, της θερμοκοιτίδας νεοφυούς επιχειρηματικότητας της Ολλανδικής Πρεσβείας, από όπου και λαμβάνουν συμβουλευτική υποστήριξη, γιατί είναι αρκετά νέα τα παιδιά που έχουν αναπτύξει το τιμήμας.gr. Ποιος μας μιλάει? Η κυρία Σοφία Βλάχου. Ωραία, να την ακούσουμε. Το τιμή μας είναι ένα online εργαλείο εξοικονόμησης χρημάτων και χρόνου για τις καθημερινές αγορές σούπερ μάρκετ του κάθε καταναλωτή. Από αυτό εξάλλου προέκυψε και η ιδέα για το τιμή μας. Διαπιστώσαμε ότι ενώ υπάρχει μια πληθώρα εργαλείων στο διαδίκτυο για την εξοικονόμηση χρημάτων σε διάφορες υπηρεσίες και προϊόντα, όπως είναι τα αεροπορικά εισιτήρια ή τα ηλεκτρονικά είδη, για τις αγορές του σούπερ μάρκετ που αποτελούν και την μεγαλύτερη τακτική δαπάνη για μια μέση οικογένεια, πρόκειται μάλιστα για πάνω από 3.500 ευρώ το χρόνο για ένα ελληνικό νοικοκυριό, δεν υπήρχε κάποιο online εργαλείο που να δίνει τη δυνατότητα της εξοικονόμησης. Και έτσι λοιπόν προέκυψε η ιδέα για το δικό μας εγχείρημα. Μάλιστα, δηλαδή πώς το χρησιμοποιούμε, πώς λειτουργεί? Πρόκειται λοιπόν για μια ιστοσελίδα στην οποία ο χρήστης δωρεάν έχει πρόσβαση. Μπορεί να μπει λοιπόν εύκολα και απλά και με 3 απλά βήματα μπορεί να διαλέξει τα προϊόντα που τον ενδιαφέρουν, να συγκρίνει τις τιμές στα προϊόντα αυτά μεταξύ διαφορετικών αλυσίδων σούπερ μάρκετ και επιλέγοντας τα προϊόντα που τον ενδιαφέρουν να φτιάξει τη λίστα του. Αυτόματα προκύπτει μέσα από την πλατφόρμα αυτή η λίστα σε ποιο κατάστημα σούπερ μάρκετ βγαίνει πιο φθηνή. Και έτσι λοιπόν να αποφασίσει για τις αγορές του και να τις προγραμματίσει. Και μπορούμε να κάνουμε και τις αγορές μας μέσω του site. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό βήμα, θεωρούμε. Ξεκινήσαμε από το Δεκέμβριο τη συνεργασία μας με ένα online ηλεκτρονικό κατάστημα, το αγοράζω.gr, το οποίο δίνει τη δυνατότητα στον καταναλωτή να κάνει την αγορά του σε ορισμένες κατηγορίες προϊόντων. Προωθούμε και τις παραγγελίες μας και τις παραδίδει σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια, επειδή έχουμε καταλάβει πόσο σημαντικό είναι αυτό το στάδιο για τον καταναλωτή, είμαστε σε περίοδο που αναζητούμε συνεργασίες και με υπόλοιπα ηλεκτρονικά σούπερ μάρκετ, για να μπορέσουμε έτσι να δώσουμε τη δυνατότητα στον καταναλωτή να μπορεί να παραγγείλει από όλες τις κατηγορίες των προϊόντων που τον ενδιαφέρουν. Και αυτό θα γίνει πολύ άμεσα. Όλα αυτά τα δεδομένα που έχετε για τις τιμές κτλ., από πού τα αντλείτε, από πού τα συγκεντρώνετε? Έχουμε αναπτύξει έναν αλγόριθμο παρατήρησης όπου αποβελτιώνουμε όλη τη δημόσια διαθέσιμη πληροφορία που υπάρχει για τις τιμές σε δωματιαία φυλάδια, τηλεοπτικά, σε online ιστοσελίδες των σούπερ μάρκετ και στα social media όλες τις πληροφορίες που ανεβάζουμε και έχουμε τη δυνατότητα να επικαιροποιούμε αυτή την πληροφορία και να την επιβεβαιώνουμε με μια φυσική επιβεβαίωση στα καταστήματα σε καθημερινή βάση. Λάβατε και μια διάκριση στα Evolution Awards 2015. Θέλω να μου πεις λίγα λόγια για αυτό το διαγωνισμό, τι ακριβώς είναι και πώς προέκυψε η δική σας διάκριση και βέβαια τι σημαίνει για εσάς. Ουσιαστικά αυτό είναι ένας πολύ αναγνωρισμένος θεσμός από τον Boucher Communications, πραγματοποιείται σε συνεργασία και με το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, με το Eltran, και εμείς λάβαμε το βραβείο στην κατηγορία ηλεκτρονική αγορά B2C και B2B ως μια καινοτομική ιδέα και καινούργια επιχείρηση που έχει σαν σκοπό να προσφέρει οικονομικές λύσεις για τον καταναλωτή. Το σημαντικό για μας ήταν ότι διαγωνιστήκαμε ανάμεσα σε πολύ γνωστές και μεγάλες εταιρείες και ήμασταν ένα από τα λίγα startups που συμμετείχε στο διαγωνισμό αυτό και έλαβε μια τέτοια διάκριση. Οπότε είχε ιδιαίτερη αξία αυτή η αναγνώριση από την αγορά για μας. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νάντια Σκεπετάρη. Εγώ ευχαριστώ.